Κάθε χρόνο, τέλος Αυγούστου, ξεκινάει για μένα το ψυχοθεραπευτικό ψάρεμα της Ζεργάνας με καλάμι από την ακτή. Ακούγεται ένα απλό ψάρεμα, αλλά από αυτό μπορείς να μάθεις πάρα πολλά. Καθισμένος στην άκρη του βράχου για πάρα πολλές ώρες, έχω παρατηρήσει τι ώρα κυνηγούν τα λαβράκια, πότε ήρθαν επιτέλους οι κυνηγοί ή αν κυνηγάει κάποιος άλλος κυνηγός, όπως λίτσα, γοφάρι ή ακόμα και τόνος. Είναι ένα μεγάλο σχολείο για τον ψαροκυνηγό της ρηχής ζώνης. Να το πάλι, κοίτα πως την κάνει τη Ζεργάνα. Κοίτα. Έχει ρημάξει τις Ζεργάνες ο γόφαρος αυτός. Έλα, πού είσαι, θα βγεις πάλι. Πάλι θα βγεις να κόψεις μία στη μέση, έλα. Ξέρεις γιατί δεν είναι κυνηγός? Γιατί ο κυνηγός φαίνεται. Θα τον δεις. Θα σκάσει η ράχη του πάνω. Όπως καταλαβαίνετε, η εικασία μου ότι τριγυρίζει ένα γοφάρι στην περιοχή, πράγμα σπάνιο, έπρεπε να εξακριβωθεί άμεσα. Κασκαντέρε φίλε, για να πιάσει ένα σαργό ρε πουστί μου. Κάποτε σαγί βγαίνανε από το θαλάμι να πούμε και πηδάγανε έξω μες στη βάρκα. Κάποτε. Και τώρα κοίτα ωραίο κυματάκι. Άντε να δείτε πρώτοι από μένα πως είναι μέσα. Άντε, χερούλιδες. Έχει τίποτα, να πέσω? Σχεδόν πάντα όταν κάνω καρτέρια για μεγάλους κυνηγούς, κοιτάζω να πιάσω γρήγορα ένα κέφαλο ή μία σάλπα, να τον περάσω στην ψαροβελώνα μου και να παίζει ρόλο φλάσερ. Αυτό μπορεί να ισχύει, μπορεί και όχι. Σίγουρα όμως τελικά καταλήγει στο πιάτο μου, διότι εκτιμώ και τα δύο αυτά είδη. Η κίνηση στα ριχά ήταν έντονη, όμως μέχρι αυτή τη στιγμή δεν είχα δει κάτι καλό. Μια μικρή λίτσα, μπουκωμένη με αθερίνες, μπαίνει στο καρτέρι, δυσκολευόμενη να αναπνεύσει από το μπούκωμα. Μου θυμίζει εμένα. Λίγο πιο κάτω πέτυχα μια πάρα πολύ όμορφη σκηνή. Δύο μικρά λαβράκια έχουν στριμώξει τις αθερίνες σε μια ρηχή λαγκονή και τις κυνηγάνε ενώ στα διαλύματα τρίβονται στον πάτο της θάλασσας.
Όλα έδειχναν να κυλούν ήσυχα εκείνο το απόγευμα, μέχρι που βρέθηκα μπροστά σε ένα αποτρόπαιο θέαμα. Ακριβώς κάτω από το μέρος που ψαρεύω ζαργάνες, ένα γοφάρι είχε δαγκώσει ένα μικρό λαβράκι στην κοιλιά και προφανώς, όπως συνηθίζουν τα γοφάρια, το άφησε εκεί να πεθάνει αντί να το φάει ολόκληρο. Αργέλη, στην κοιλιά ρε είσαι. Σούρουπο πια, και εγώ δεν έχω δει ούτε μία φορά το γοφάρι που ψάχνω, παρά μόνο τα αποφάγια του. Αποφασίζω λοιπόν να πιάσω γρήγορα 2 εύκολους αργούς για να μην γυρίσω στο σπίτι με άδεια χέρια. Δύο απογεύματα μετά βρέθηκα στο ίδιο ακριβώς σημείο για να δοκιμάσω την τύχη μου με αυτό το μοβόρο γοφάρι. Η ρηχή ζώνη είναι και πάλι γεμάτη ζωή. Ένα μικρό λαβράκι κυνηγάει τις αθερίνες και όταν καταλαβαίνει ότι είμαι εκεί, σπάει γρήγορα προς τα βαθιά. Λίγο παρακάτω έρχομαι αντιμέτωπος με όλο το κοπάδι αυτό των μικρών λαβρακιών. Μοιάζουνε για λαβράκια κλωβίσια, αλλά δεν είναι. Κάθε Αύγουστο αυτό το φαινόμενο το παρατηρώ στα μέρη μου και σηματοδοτεί το πρώτο μπάσιμο των λαβρακιών πριν από το φθινόπωρο, συνήθως στα τέλη Αυγούστου. Μόνο που αυτή τη φορά παρατήρησα να συνυπάρχει μαζί με τα λαβράκια και ένα μικρό γοφάρι. Αυτό μου έδωσε ελπίδες ότι και ο μεγαλύτερος αδερφός του μπορεί να είναι κάπου εκεί κοντά. Μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχα πιάσει τίποτα. Προς στιγμήν μου φάνηκε σαν σοβαρό δέλεαρ να πιάσω 1-2 μικρά λαβράκια προκειμένου να φάνε ψάρι το βράδυ τα παιδιά. Όμως ευτυχώς εμφανίστηκε ένας αργός και προτίμησα να πιάσω το σαργό.
ξεφτρίζα το σαργό, κοιτάζω μπροστά μου να γίνεται ο κακός χαμός, κάτι που δυστυχώς δεν μπόρεσε να φανεί στην κάμερα. Ξεψαρίζω γρήγορα το σαργό και τρέχω να δω τι γίνεται. Το μεγάλο γοφάρι κυνηγάει. Φτάνοντας στο μέρος που είχα βρει το δαγκωμένο λαβράκι, βλέπω κάτι που δεν πιστεύω στα μάτια μου. Ένα καλό γοφάρι έχει ξαπλώσει αποκαμωμένο πάνω στο βυθό. Το ψάρι ήταν ζωντανό, αλλά έμοιαζε να έχει παραδώσει πνεύμα. Η ερμηνεία μου είναι ότι προσπαθώντας να στριμώξει το ψηλό στα πολύ ρηχά και με τη μανία και τη λύσα με την οποία κυνηγάει, μέσα σε μια δυνατή έφοδο χτύπησε πάνω στα βράχια, πράγμα το οποίο φαίνεται και αν προσέξετε τα χείλια του. Η γνώμη μου είναι ότι το απαιτητικό κυνήγι που έκανε το γοφάρι, σχεδόν εξαντλητικό, σε συνδυασμό με το επιπόλαιο χτύπημά του στα βράχια, το ξάπλωσαν κάτω. Θεωρώ ότι αν δεν το χτύπαγα, σε λίγο θα σηκωνότανε και θα απομακρυνόταν για πάντα στο πέλαγο.